Αγκαλίτσες αγαπίτσες, ο Πέπες με το γατούλι. Πέπε. Έλα, να, τώρα. Τώρα το πήρα εγώ. Τώρα, Πέπε, να. Τον έπιασε το γατούλι, το γατούλι. Έλα. Τσακπίνι, τι σε κάνει, Τσακπίνι? Να τους. Να τον έπιασε. Έλα, ανέβα πάνω. Έλα, να. Η λευρική. Να τους, έλα εδώ. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε βρωμιάρη. Τι κυλουλίτσες άσπρωσες ρε. Να τους. Έλα Πέπε, να τους, ο γατούλης. Το δαγκώνει, τον γλύφει μια. Το δαγκώνει. Να τους. Τι είναι ρε Τσαχπίνι? Τι είναι ρε? Είναι κυλουλίτσες ρε, μικρές ρε. Είναι έτοιμος ο Τσακπίνης τώρα. Τον κοιτάει. Έλα εδώ ρε. Μην τα αγκώνεις εμένα ρε, βρωμιάρη. Ρε ποιον δαγκώνεις ρε? Φύγε ποτέ ρε. Παίρνουμε τους.